Επιστρέψαμε κυρίες και κύριοι, εδώ είμαστε εκπομπή αναλυτής συνέχεια. Συνεχίζουμε και σήμερα με τα θέματα της επικαιρότητας. Αρκετά η αλήθεια είναι τα ζητήματα που μας απασχολούν και θα μας απασχολούν από ό,τι φαίνεται μέχρι και τις επόμενες τουλάχιστον μέρες. Έχουμε αρκετά, κυρίως όσον αφορά και το θέμα των πυρκαγιών. Έχουμε πολλά ζητήματα και με το κομμάτι της ενέργειας. Θα πάμε να τα συζητήσουμε λίγο αυτά τώρα. Αρχικά με τον κύριο Μάκη Παπαδόπουλο, είναι επικεφαλής της παράταξης Ο Τόπος της Ζωής μας και δημοτικός σύμβουλος και υποψήφιος δήμαρχος Καβάλας. Καλησπέρα κύριε Παπαδόπουλε. Καλησπέρα σας, καλησπέρα στους τηλεθέατες. Τι κάνετε, πώς είστε αρχικά? Δόξα τω Θεώ, δύναμη έχουμε, συνεχίζουμε. Δουλειά λέμε ότι υπάρχει, περιμένουμε καλύτερα αποτελέσματα και έχουμε έτσι και ένα καλύτερο χειμώνα από τον περσινό. Μακάρι, μακάρι, κύριε Παπαδόπουλε, ας το ελπίσουμε αυτό και να μην είναι τόσο δύσκολος. Θα ξεκινήσω λίγο με αυτό το θέμα, γιατί εκτός ότι έχει ένα σχετικό δελτίο τύπου χθες, μετά φυσικά και από συνάντηση που είχατε με το Δασαρχείο, σχετικά και με τη διάθεση προς τους δημότες που ενδεχομένως έχουν περισσότερο ανάγκη, καυσόξυλων, εν ώψη δύσκολο χειμώνα φυσικά που έρχεται, και για το εάν φυσικά αυτό μπορεί να γίνει και με συνεργασία μεταξύ του Δήμου Καβάλας και του Δασαρχείου. Έτσι ώστε να διαθέσει δηλαδή το Δασαρχείο με τη συνεργασία του Δήμου κάποια καυσόξυλα προς τους δημότες. Μπορείτε να μας δώσετε κάποιες λεπτομέρειες για το πώς μπορεί να γίνει αυτό και την πρόταση που κάνετε? Φυσικά. Πράγματι, η αλήθεια είναι ότι χθες επισκεφθήκαμε το Δασαρχείο Καβάλας. Πρώτον, γιατί θέλαμε έτσι να ενημερωθούμε τόσο για τη φωτιά που ξέσπασε έτσι στο περιαστικό δάσος και στο ύψος της χωράφας. Αλλά θέλαμε να ενημερωθούμε και για τις δυνατότητες που μπορεί να έχει συνεργασίες που μπορεί να έχει ο Δήμος Καβάλας μαζί με το Δασαρχείο και τη Διεύθυνση Δασών για την δωρεάν, θα λέγα εγώ, έτσι, διάθεση καυσόξυλων σε δημότες έτσι, εν ώψη του δύσκολου χειμώνα που μας έρχεται. Καταλαβαίνετε ότι μετά από οικονομική κρίση, 2 χρόνια πανδημία, σε ενεργειακή κρίση, τα προβλήματα είναι πάρα πολλά στα σπίτια, στις επιχειρήσεις. Και πιστεύω ότι μετά από τις πρωτοβουλίες που παίρνει καταρχάς το Δασαρχείο με τις ενέργειες που κάνει και μπορεί και το Δασαρχείο σαν υπηρεσία να στέκεται δίπλα σε αυτές τις δύσκολες στιγμές, ειδικά φέτος που ο χειμώνας προβλέπεται πολύ δύσκολος και δαπανηρός όσον αφορά έτσι, το κόστος για τις ανάγκες θέρμανσης των κατοίκων, εμείς στη συζήτηση με το Δασαρχείο και προτείνουμε προς τη Δημοτική Αρχή να δημιουργηθεί ένας διάβλος επικοινωνίας και συνεργασίας, έτσι θα έλεγα, ανάμεσα στις δασικές αρχές του Δήμου Καβάλας έτσι, και τις τοπικές κοινότητες. Έτσι. Γιατί οι τοπικές κοινότητες δεν είχαν μέχρι τώρα και το δικαίωμα να έχουν έτσι, ευεργετήματα από το θέμα της καυσοξύλωσης. Έτσι, μετά από μια χρήσιμη συζήτηση, ένα ραντεβού που κάναμε χθες και την ενημέρωση που είχαμε, προτείναμε στην Δημοτική Αρχή για να μπορέσουμε πραγματικά να είμαστε αρρωγοί και να καθίσουμε και να σταθούμε δίπλα στα νοικοκυριά, στα σπίτια που έχουν έτσι πραγματική ανάγκη. Και μάλιστα αυτό ενημερώθηκα από το Δασαρχείο ότι έχει την καλή διάθεση να γίνει μια σωστή συζήτηση, ξεκάθαρη και μέσα από περιοχές ή θέσεις που θα επιλέγονται ύστερα από κοινή αυτοψία όλων των εμπλεκόμενων. Έχοντας πάντα στο νου, έτσι, βέβαια, να το τονίσουμε και αυτό, κύριε Τζιμεντάκη, τη διατήρηση της ισορροπίας και της προστασίας του περιβάλλοντος, να μπορεί πραγματικά να παρέχονται ξύλα ή υπολείμματα από ξύλα σε σπίτια τα οποία έχουν μια πραγματική ανάγκη. Αυτό, δηλαδή, να υπάρχει ενδεχομένως και αυτή η συνεργασία και με τον Δήμο, λέτε, κύριε Παπαδόπουλε, έτσι ώστε να προχωρήσει ενδεχομένως και τα νοικοκυριά τα οποία έχουν πραγματικά ανάγκη από θέρμανση, έχουν ανάγκη από διάθεση καυσόξυλων, να πάρουν έτσι, να υπάρχει και αυτή η ενημέρωση. Κάτι το οποίο προτείνετε εσείς και βλέπετε φυσικά θα το πράξει η διοίκηση του Δήμου, έτσι. Ήδη νομίζω ότι θα έπρεπε να η διοίκηση του Δήμου να έχει ενδιαφερθεί. Θα έπρεπε να γίνει μια πολύ καλή συζήτηση με τις τοπικές κοινότητες. Οι πρόεδροι ήδη θα έπρεπε να είχαν ένα σχεδιασμό και μια σχέση καλή με το Δασαρχείο όλοι μαζί για να μπορέσουμε να δώσουμε λύση τα πραγματικά προβλήματα. Θα μου πείτε τώρα, μπορεί από κάποια σπίτια να μην έχουν καταργηθεί σε μεγάλο πληθυσμό οι σόμπες, αλλά δεν είναι έτσι. Πολλοί άνθρωποι έχουν ή πολλοί άνθρωποι μπορεί να ξαναχρησιμοποιήσουν τις σόμπες, αλλά ακόμα και τα ξύλα έχουν υψηλές τιμές. Επειδή είμαστε μέσα στην τοπική κοινωνία, επειδή γνωρίζουμε τα προβλήματα,
πιστεύω ότι μέσα από αυτή την ουσία που προσφέρουμε και τις προτάσεις που κάνουμε στη Δημοτική Αρχή, να πάνε όλα καλά και να τελεσφορήσει η συνεργασία του Δήμου με τη Διεύθυνση Δασών και το Δασαρχείο για να μπορέσουμε να λύσουμε ή να συμπαρασταθούμε όσο μπορούμε σαν Δήμος δίπλα στα σπίτια που έχουν προβλήματα. Αυτό. Τώρα, μιας και μιλάμε λίγο για τα δάση, κύριε Παπαδόπουλε, γνωρίζετε φυσικά και σίγουρα θα το συζητήσατε και κατά τη διάρκεια της χθεσινής συνάντησης με το Δασαρχείο και για τα όσα φυσικά συζητήσαμε χθες, το είδαμε και στο ρεπορτάζ, είχαμε με τις πυρκαγιές στο περιαστικό δάσος της Καβάλας. Και σας ρωτώ για το αν είναι σόφρον σωστό ενδεχομένως να εμπλακεί ο Δήμος Καβάλας στην περαιτέρω προστασία και του περιαστικού μας δάσους. Βλέπω και τα σχετικά πλάνα από χθες και το λέω αυτό γιατί και σε δηλώσεις του Δήμαρχος μεταξύ άλλων φαίνεται πως τόνισε ότι δεν είναι δουλειά ενδεχομένως της Δημοτικής Αρχής του Δήμου Καβάλας να αστυνομεύει, αν θέλετε, να προστατεύει πάνω σε αυτό το κομμάτι. Γιατί το περιαστικό δάσος, γιατί αυτό είναι δουλειά του Δασαρχείου ενδεχομένως, να δημιουργεί δασικούς δρόμους ή το οτιδήποτε. Τι λέτε εσείς, ποια είναι η δική σας θέση? Καταρχάς, εγώ διαφωνώ με την άποψη του Δημάρχου και της Δημοτικής Αρχής. Από τη στιγμή που κινδυνεύουν σπίτια ή κινδυνεύουν συνδημότες μας, θα έπρεπε ήδη ο Δήμος να έχει προβλέψει μια καλή συνεργασία με τις δασικές αρχές, με την προεδρική, για να μπορέσουμε πραγματικά και εμείς σαν Δήμος να συμβάλλουμε. Γιατί μου θυμίζει, ξέρετε, αυτή την ιστορία με τη γέφυρα. Όχι, δεν είναι δικιά μου γέφυρα, δεν τη συντηρώ, είναι μια άλλη υπηρεσία, δεν είναι δικιά του, δεν είναι δικιά μας. Και στο τέλος, τι καταλήξαμε, να έχουμε μια πεσμένη γέφυρα, και ευτυχώς δεν είχαμε ένα δυστύχημα, και να έχουμε ακόμα να είναι πεσμένη και να τη βλέπουμε εκεί και να μας κορεδεύει όλη η κοινωνία. Γι' αυτό λέω ότι από τη στιγμή που αφορά συμπολίτες μας και συνδημοτές, πιστεύω ότι είτε είναι στην αρμοδιότητά του, είτε δεν είναι στην αρμοδιότητά του, θα πρέπει να συνεργάζονται με όλους τους φορείς και όπου μπορούμε πραγματικά να συμβάλλουμε σε αυτή την προσπάθεια. Τι θα λέγαμε δηλαδή, κύριε Τζεμιδάκη, αν υπήρχε αέρας, υπήρχε επέκταση της φωτιάς και πήγαινε και έφτανε μέχρι τα πρώτα σπίτια εκεί στο ύψος της χωράφας. Τι θα λέγαμε σήμερα? Θα λέγαμε ότι δεν είναι δικιά μας ευθύνη? Είναι του Δασαρχείου, είναι της Πυρκαγιάς, είναι του Υπουργείου? Όχι. Νομίζω ότι αυτά τα θέματα εμείς τα αντιμετωπίζουμε με σοβαρότητα και υπευθυνότητα. Και νομίζω ότι ο Δήμος Καβάλας πρέπει να παίρνει εκείνες τις αποφάσεις ώστε να συμβάλλει σε μια καλή συνεργασία σε σχέση με όλους τους εμπλεκόμενους φορείς, να υπάρχει μεγαλύτερη εποπτεία στα δάση, να συμβάλλουμε και εμείς σαν Δήμος όποτε χρειαστεί στο θέμα των καθαρισμών. Και από εκεί και πέρα ο καθένας να αναλάβει τη δικιά του ευθύνη με σοβαρότητα και υπευθυνότητα, για να μην έχουμε έτσι κακές εξελίξεις σε τέτοια φαινόμενα. Μάλιστα. Τώρα και κάτι για το τέλος, κύριε Παπαδόπουλε, τόσο αποδεσμεύσεις, σχετικά λίγο και με τα εγκαίνια που έχουμε σήμερα της Καβάλα Expo 2022, 8 η ώρα να πούμε, στο χθεσιακό κέντρο της Νέας Καρβάλης. Και ως επαγγελματίας γενικότερα του τουρισμού που είστε, πώς είδατε φέτος την τουριστική κίνηση στην Καβάλα? Είναι προς σωστό δρόμο ή έχει ακόμη αρκετά πράγματα να πετύχει? Πώς βλέπετε? Το σχόλιο που κάνω είναι ότι συνεχίζουμε να έχουμε λάθος πολιτικές και χαμηλές πτήσεις, θα έλεγα, στον τουρισμό. Βλέπουμε επισκέπτες με χαμηλά και μεσαία εισοδήματα. Θα έλεγα ότι υπάρχουν μικρά ωφέλη για το εμπόριο και την αγορά. Συνεχίζουμε, νομίζω, ένα λάθος μοντέλο που δεν μας οδηγεί πουθενά. Στην πραγματικότητα δεν είμαστε προορισμός σαν Καβάλα. Δεν έχουμε υποδομές φιλοξενίας, αλλά και υποδομές προσβασιμότητας και ενημέρωσης, και αυτό έχει ευθύνη ο Δήμος. Δεν αναδεικνύουμε και δεν αξιοποιούμε τα αξιοθέατα όπως το Μνημείο UNESCO Φιλίππων που έχουμε, που θα έρθει κόσμο μόνο και μόνο για μας. Δεν έχουμε κάποιο συντονισμό, κάποια οργάνωση με επικεφαλή και μπροστάρι τον Δήμο. Ακόμη και, όπως ξέρετε, που έχει ευνοήσει αρκετά και την περιοχή μας αυτός ο κάθετος άξονας στην Ιφαία, ακόμα και αυτός ο κάθετος άξονας τον κρατάμε έτσι σαν υποδομή, θα έλεγα, με μέτριες δυνατότητες. Και όλα αυτά που αναφέρω οδηγούν σε ένα συμπέρασμα, να μην έχουμε έσοδα, να μην έχουμε τα έσοδα που προσδοκούμε. Και εμείς τι λέμε, κύριε Τζεμιδάκη, ειδικά για τον τουρισμό? Εμείς λέμε ότι θα αλλάξουμε το μοντέλο, θα πιέσουμε για την αναβάθμιση των κάθετων αξώνων της Ιφαίας και επίσης θα προσπαθήσουμε να υλοποιηθεί ακόμη ένας κάθετος άξονας, ο Ε61, όχι γίνει σαν το γιοφύρι της Άρτας, που θα συνδέσει την Καβάλα, τη Δράμα και τις Αίρες με ένα διευρωπαϊκό δίκτυο. Θα αξιοποιήσουμε το μνημείο UNESCO, που θα κάνει γνωστό σε όλο τον κόσμο
που θα κάνει την Καβάλα προορισμό. Θα ενισχύσουμε τις υποδομές πρόσβασης. Θα δώσουμε λύσεις, κύριε Τζεμιδάκη, στο κυκλοφοριακό με την ελεγχόμενη στάθμευση και με υποδομές. Θα συνεργαστούμε με τους φορείς και τις επιχειρήσεις του τουρισμού, έτσι, για να ξέρουμε τι θέλουμε. Συνεργασίες του τουρισμού, για την προβολή και την ανάπτυξη. Και ο τουρισμός, κύριε Τζεμιδάκη, θα ξέρετε ότι επειδή είναι η βιομηχανία της χώρας μας γενικότερα, είναι αυτός που θα μας φέρει νέα έσοδα στο Δήμο που το έχουμε ανάγκη και θα δημιουργήσει νέες σταθερές θέσεις εργασίας και έτσι πιστεύω ότι θα δώσουμε μια καλύτερη προοπτική για όλους τους δημοτικούς. Σίγουρα. Λοιπόν, κύριε Παπαδόπουλε, να σας ευχαριστήσουμε πολύ για αυτή την επικοινωνία. Να είστε καλά. Καλή δύναμη. Σας ευχαριστώ και εγώ. Καλή δύναμη σε όλους. Καλή συνέχεια. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ.